kalp atışı daha yok. Bu kavgalar Υπερχονδρική Τυμπακίου. Σούπερ μάρκετ Αλεβιζάκης Τριγάς. Την ερώτηση που σου έθεσα ήταν να μου πεις, διότι όταν σου είπα πρέπει να συνεργαστείς με άλλους, δεν εννοούσα μόνο ηχολήπτες κλπ, αλλά εννοούσα και μουσικούς που θα έφερες μέσα για να παίξουν όταν ξεκίνησες. Πας σε έναν άλλο θέμα το οποίο πραγματικά πρέπει να το συζητήσουμε, γιατί ναι, όταν ξεκίνησα ακόμη ήμουν, όπως είπαμε, ήμουν ο δεύτερος και ήσουν ο τρίτος, ήσουν ο δεύτερος και ήμουν ο τρίτος σπουδασμένος ηχολήπτης στην Κύπρο. Ναι, είχα αντιμετωπίσει αρκετά σοβαρά προβλήματα, όπου πολλές φορές κατέφευγα να πάω Αθήνα να γράψω κάποιους μουσικούς. Görüntüleri ortaya çıktı. Biraz sonra A Haber Radyo. Haberin Radyo. Допомога для від російських ударів з повітря. Ми маємо і можемо зробити більше. Sürecini hızlandırmak amacıyla uluslararası konferansa katılmak üzere bugün Ürdün'e gidiyor. Dışişleri Bakanı Konstantinos Kombos, Washington'daki Dünya Amerikan Yahudi Konseyi Forumu'nda yaptığı konuşmada Kıbrıs ile İsrail arasındaki ikili ilişkilerin düzeyini perhaps getting ready to cause a bit of trouble with the reaction in the party. I think when it comes to the right of the party, I think I've spoken to some who are not overly thrilled in the sense I think there's a bit μια στροφή, ας πούμε, η επαναστροφή Συνεχίζουν τα κόμματα να επιλέγουν τέτοιου τύπου προσωπικότητες. Ακριβώς. Με την ίδια συνταγή. Αυτό νομίζω ότι είναι το πρόβλημα. Ευτυχώς που ο κόσμος, εγώ θα το πάρω από την αντίθετη πλευρά. Δηλαδή ότι η αποχή, όπως λες, είναι ένα καμπανάκι που έδειξε, που ήταν η πολιτική στάση, κατά τη δική μου πάντα άποψη. Όλη η αποχή δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή... Η οικιστική κατάσταση μέσα σε δασογενή περιοχή, με πυκνή αγρέβλαστηση. Άρα προφανώς ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα εκεί. Υπάρχουν κάποιες ζημιές, εκτεταμένες ζημιές θα έλεγα, σε κάποιες κατοικίες, ειδικά στην Ψάθη, και πιθανότατα σε κάποιες κατοικίες πολύ πιο λίγες στην κοινότητα πολέμη. Από εκεί πέρα σίγουρα αυτά θα καταγραφούν σίγουρα όταν και εφόσον τελειώσουμε με την πυρκαγιά. Υπάρχει ενδεχόμενο άλλων εκκενώσεων? Μέχρι αυτή τη στιγμή οι εκκενώσεις στις κοινότητες τις οποίες έχουμε αναφέρει. Internet Epic Fiber. Бригада спеціально. Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο 6 το απόγευμα. Στο Κρητόραμα 97 και πισίνα από το Κομανέτσι Aquatic and Fitness Center είναι για σένα. Έλα και εσύ και γυμνάσου μέχρι 15 Σεπτεμβρίου και στο γυμναστήριο και στην πισίνα. Τηλεφώνησε τώρα στο 2246 3360 ή μπες online komanetsi.com. Κομανέτσι Aquatic and Fitness Center, απέναντι από τη Σχολή Τυφλών στην Ακρόπολη Λευκοσία. Η καλύτερη μουσική στο Ηράκλειο. Ακούστε. Керувати. Що, скоріш за все.
ο Αντρέας, ο Τραχονίτης. Ναι. Που έχει το Λουβάνα Ρέκος που κάνει το Φέγγαρο και ξέρω εγώ. Μιλάμε, ο Ανδρέας είχε μαζέψει μια απίστευτα μεγάλη ομάδα με μουσικούς και δημιουργούς και καλλιτέχνες. Φίλε, πραγματικά. Ναι. Πραγματικά δηλαδή υπάρχει πολύ μεγάλη.